Αγώνας για τον αγιασμό της ψυχής. Πολύ χαίρομαι όταν βλέπω ψυχές που προσέχουν και αγωνίζονται μέσα στον κόσμο που γέμισε από τα γκαλάκια. Ο Θεός, σαν καλός και δίκαιος που είναι, έδωσε σε όλους μας και ανάλογα χαρίσματα. Για παράδειγμα, στους άνδρες έδωσε τον ανδρισμό και στις γυναίκες την αγάπη, για να αγωνιζόμαστε και να ανεβαίνουμε την πνευματική κλίμακα με τη βοήθεια της Θείας Χάριτος και να πλησιάζουμε όλο και περισσότερο σε εκείνον που είναι ο δημιουργός μας. Ποτέ δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι έχουμε δίπλα μας, εκτός από ανθρώπους που μπορούν να μας βοηθήσουν πνευματικά, και τον ίδιο τον Χριστό που μας βοηθάει, την Παναγία, τα Χερουβίμ, τα Σεραφείμ και τους Άγιους πάντες. Θάρρος λοιπόν. Ο Χριστός είναι πολύ δυνατός, είναι παντοδύναμος και θα δώσει τη θεϊκή του δύναμη να συντρίψουμε τα κέρατα του πονηρού. Μας παρακολουθεί συνέχεια, αοράτος, και θα μας ενισχύει όταν εμείς έχουμε την αγαθή προαίρεση και κάνουμε το μικρό κατά δύναμη αγώνα μας. Όσο μπορούμε να αποφεύγουμε τις αφορμές της αμαρτίας, να προσέχουμε τις αισθήσεις μας. Γιατί όλα από εκεί ξεκινούν. Και όταν αυτό καμιά φορά ή και πολλές φορές είναι δύσκολο, να αποφεύγουμε τουλάχιστον την περιέργεια, για να μην παίρνουν τα μάτια μας εικόνες αμαρτωλές και μας παίζουν με τα ειδαίμονες σινεμάδες. Εάν πιάσουμε ένα καρβουνάκι αναμένο και το κρατήσουμε στη χούφτα μας, επόμενο είναι να μας κάψει. Εάν όμως το κουνάμε στο χέρι, εννοείται για λίγη ώρα, δεν θα μας κάψει. Έτσι είναι και άσχημες εικόνες. Όταν κινούνται σύντομα, τα μάτια δεν τις κρατούν, αλλά απλώς τις πιάνουν και δεν καίνουν την ψυχή. Όσοι δεν πρόσεξαν και απέκτησαν κακές συνήθειες όταν ζούσαν κοσμική ζωή, ας δέχονται αγόγγιστα μετά τη μεταστροφή τους στον πόλεμο του εχθρού, χωρίς όμως να καλλιεργούν επιθυμίες κακές. Αν αγωνιστούν έτσι, θα εξαγνιστούν και θα φτάσουν στην κατάσταση των αγνών ανθρώπων, οι οποίοι ούτε αμαρτίες μεγάλες γνώρισαν, ούτε κακές συνήθειες απέκτησαν, ούτε και μεγάλο πόλεμο δέχονται. Και αν αξιοποιήσουν ως πείρα τις προηγούμενες πτώσεις τους, θα προχωρήσουν πολύ. Αν κάποιος προχωράει μέσα σε ένα ναρκοπαίδιο και δεν γνωρίζει την περιοχή, θα είναι αναγκασμένος να προχωράει πολύ αργά και προσεκτικά. Αλλιώς θα τιναχθεί στον αέρα. Ενώ αν γνωρίζει λίγο πολύ την περιοχή, μπορεί να έχει και τραύματα, αλλά με την πείρα που έχει, προχωράει σταθερά και γρήγορα. Αν ασχοληθεί κανείς με το καλλιέργητο χωράφι της ψυχής του, θα ξεριζώσει όλα τα αγκάθια των παθών της και θα φυτέψει στη θέση τους αρετές. Αυτή η εργασία όμως είναι επίπονη και χρειάζεται θέληση πολύ και υπομονή. Γέροντα, να μας λέγατε πραγματικά πώς γίνεται η εργασία αυτή. Να προσπαθεί κανείς κάθε μέρα να τοποθετεί μέσα του κάτι το πνευματικό, το οποίο θα αποθεί κάτι το κοσμικό και αμαρτωλό, και έτσι σιγά σιγά θα απεκδηθεί τον παλιό άνθρωπο και στη συνέχεια θα κινείται ελεύθερα στον πνευματικό χώρο. Να τοποθετήσει άγιες εικόνες στη μνήμη του αντί αμαρτωλές, να αντικαταστήσει τα τραγούδια με ψαλμοδίες και τα κοσμικά περιοδικά με πνευματικά βιβλία. Αν ο άνθρωπος δεν ξεκόψει από οτιδήποτε κοσμικό και αμαρτωλό και δεν έχει επικοινωνία με τον Χριστό, με την Παναγία, με τους Αγίους, με τη θριαμβεύουσα Εκκλησία και δεν αφαιθεί τελείως στα χέρια του Θεού, δεν μπορεί να αποκτήσει την πνευματική υγεία. Γέροντα, ποια είναι η πνευματική υγεία? Υγεία πνευματική ίσον αγνοί λογισμοί, φωτισμένος νους και εξαγνισμένη καρδιά που φιλοξενεί συνέχεια τον Χριστό και την Παναγία. Η πολλή προσοχή με την παρακολούθηση του εαυτού μας και την προσευχή βοηθούν πολύ θετικά να αποκτήσουμε την υγεία της ψυχής. Η προσευχή είναι απαραίτητη για τον εξαγνισμό της ψυχής και η σύνεση για τη διατήρηση της καλής πνευματικής καταστάσεως. Η ζωή βέβαια δεν είναι κατασχήνωση, έχει χαρές, έχει όμως και λύπες. Πριν από την Ανάσταση προηγείται η Σταύρωση. Τα χτυπήματα των δοκιμασιών είναι απαραίτητα για τη σωτηρία της ψυχής μας, γιατί αυτά λαμπικάρουν την ψυχή, όπως συμβαίνει και με τα ρούχα. Όσο τα τρίβουμε, όταν τα πλένουμε, τόσο καλύτερα καθαρίζουν. Το ίδιο και με το χταπόδι. Όσο το χτυπάμε, τόσο περισσότερο καθαρίζει και μαλακώνει. Και το ψάρι φαίνεται ωραίο όταν πλέει στη θάλασσα και είναι ζωντανό, ακόμη και όταν είναι στην αγορά, με τα λέπια και το εντόστιά του. Αλλά γίνεται χρήσιμο μόνο το καθαριστεί, ασχημείνει εξωτερικά και μετά ψηθεί. Έτσι και ο άνθρωπος, όταν αποβάλει κάθε τι κοσμικό, ενώ εξωτερικά φαίνεται ότι χάνει τη ζωή, την κοσμική ζωντάνια, τα λέπια, αδειάζει ό,τι άχρηστο έχει μέσα του, ψήνεται και τότε γίνεται χρήσιμος. Τι βοηθάει στην πνευματική πρόοδο? Οι άνθρωποι που τους χτύπησαν μερικοί βαρδάριδες, δοκιμασίες, είτε γιατί το επέτρεψε ο Θεός για να τους φρενάρει, είτε από φθόνο του πονηρού, χρειάζονται μετά πολλές λιακάδες και δροσιά πνευματική για να ανθίσουν και να καρποφορήσουν. Όπως και τα δέντρα, όταν ξεθαρεύουν από τις χειμωνιάτικες λιακάδες, αλλά τα φρενάρει ο βαρδάρης, χρειάζονται μετά συνέχεια λιακάδες, ανοιξιάτικες και βροχούλα για να κυκλοφορήσουν οι χύμοι και να βγάλουν άνθη και καρπούς. Γέροντα,
Για να πάρει κανείς την πνευματική στροφή, τι χρειάζεται? Φιλότιμος αγώνας, με ελπίδα και εμπιστοσύνη στο Θεό. Η εμπιστοσύνη στο Θεό και η απλότητα με το φιλότιμο αγώνα φέρνουν την εσωτερική ειρήνη και σιγουριά, και τότε γεμίζει η ψυχή από ελπίδα και χαρά. Χρειάζεται υπομονή, φιλότιμο και πνευματική παλικαριά για να στεφανωθεί ο αθλητής. Η παλικαριά ξεπηδάει από τη φιλότιμη καρδιά, και όταν κανείς κάνει κάτι με την καρδιά του για τον Χριστό, ούτε κουράζεται, ούτε πονάει, γιατί ο πόνος για τον Χριστό είναι γλέντι πνευματικό. Η πνευματική ανάπτυξη μπορεί να γίνει πολύ σύντομα με λίγη φιλότιμη θέληση και παρακολούθηση του εαυτού μας. Στη συνέχεια θα βοηθιέται η ψυχή από τον Χριστό, την Παναγία, τους αγγέλους και τους Αγίους. Πολύ βοηθάει επίσης η μελέτη, η προσευχή, η εσωστρέφεια και να ησυχάζει κανείς λίγο. Ο Χριστός μας δυναμώνει αυτούς που αγωνίζονται τον καλό αγώνα, τον οποίο έκαναν όλοι οι Άγιοι για να υποτάξουν τη σάρκα στο πνεύμα. Ακόμη και όταν τραυματιστούμε, δεν πρέπει να χάσουμε την ψυχραιμία μας, αλλά να ζητήσουμε τη βοήθεια του Θεού και να συνεχίσουμε τον αγώνα με γενναιότητα. Θα ακούσει ο καλός ποιμήν και θα σπεύσει αμέσως, όπως ο βοσκός, μόλις ακούσει ένα αρνάκι να βελάζει θλιβερά όταν πληγώνεται ή κάποιος λύκος ή σκύλος στο δαγκώνει, τρέχει για να το βοηθήσει. Περισσότερο έχω αγαπήσει, έχω πονέσει και τους έχω στο νου μου συνέχεια αυτούς που είχαν ελεηνή ζωή και αγωνίζονται, παρά αυτούς που δεν βασανίζονται από πάθη. Και ο Τσοπάνος, το πληγωμένο ή αρρωστιάρικο αρνί, το πονάει περισσότερο και το περιποιείται ιδιαίτερα, μέχρι να πάρει τα επάνω του κι αυτό. Αν πάλι αγωνιζόμαστε σωστά, αλλά δεν βλέπουμε καμία πρόοδο, συμβαίνει μερικές φορές το εξής. Ο δαίμονας, επειδή του κηρύξαμε τον πόλεμο, ζήτησε ενίσχυση από τον Σατανά. Έτσι, αν πέρσι πολεμούσαμε με ένα δαίμονα, εφέτος πολεμάμε με 50, του χρόνου θα πολεμάμε περισσότερους και ούτω καθεξής. Αυτό δεν επιτρέπει ο Θεός να το δούμε, για να μην υπερεφανευθούμε. Χωρίς εμείς να το καταλάβουμε, ο Θεός εργάζεται στην ψυχή μας όταν βλέπει καλή διάθεση. Γέροντα, όταν κανείς αγωνίζεται και πράγματι δεν προοδεύει, τι φταίει? Μπορεί να αγωνίζεται περήφανα, αλλά να σας πω και τι παθαίνουν μερικοί και δεν προοδεύουν. Ενώ έχουν προϋποθέσεις, τις παταλούν σε μικροπράγματα και μετά δεν έχουν δυνάμεις για να ανταποκριθούν στο πνευματικό τους αγώνα. Ας πούμε ότι ξεκινάμε να κάνουμε μία επίθεση στον εχθρό και ετοιμαζόμαστε με όλα τα απαραίτητα για να τον αντιμετωπίσουμε. Εκείνος όμως, επειδή φοβάται ότι δεν θα τα βγάλει πέρα, προσπαθεί να μας διασπάσει και να τραβήξει αλλού την προσοχή μας, με σαμποτάζ και προσβολές σε άλλα σημεία. Εμείς τότε στρέφουμε την προσοχή μας εκεί, στέλνουμε δυνάμεις δεξιά και αριστερά. Ο καιρός περνά, τα πολεμοφόδια και τα τρόφιμα λιγοστεύουν, δίνουμε παλιό ρουχισμό στο στράτευμα. Οι στρατιώτες αρχίζουν να αγωγίζουν και το αποτέλεσμα είναι να εξαντληθούν όλες οι δυνάμεις μας και να μην αντιμετωπίσουμε τον εχθρό. Έτσι κάνουν και μερικοί πάνω στον πνευματικό αγώνα. Γέροντα, στην πνευματική πρόοδο δεν βοηθάει και το περιβάλλον? Ναι, βοηθάει, αλλά μερικές φορές μπορεί ένας να ζει ανάμεσα σε Αγίους και να μην κάνει προκοπή. Υπήρχε μεγαλύτερη προϋπόθεση για τον Ιούδα που ήταν συνέχεια μαζί με τον Χριστό. Ο Ιούδας δεν είχε ταπείνωση, ούτε καλή διάθεση. Και μετά την προδοσία του πάλι δεν ταπεινώθηκε. Βρόντισε τα αργύρια με θυμό και εγωισμό και πήγε με πονηριά στην αχώνη. Και οι Φαρισαίοι κινήθηκαν σαν τον διάβολο. Αφού έγινε η δουλειά τους, είπαν στον Ιούδα: «Σύ όψη, ο Θεός ενεργεί ανάλογα με την κατάσταση του ανθρώπου. Το πνεύμα του Άγιο δεν εμποδίζεται από τίποτε». Αυτό που κατάλαβα είναι ότι, όπου και αν βρεθεί κανείς, αν αγωνιστεί φιλότιμα, μπορεί να πετύχει το ποθούμενο, τη σωτηρία της ψυχής του. Εδώ ο Λότ ζούσε μέσα στα Σόδομα και τα Γόμορα, και σε τι κατάσταση πνευματική ήταν? Τώρα, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, πρέπει να αγωνιστούμε να γίνουμε καλύτεροι, ώστε να ενεργεί η Θεία Χάρις μέσα μας. Τα γεγονότα μας αναγκάζουν και θα μας αναγκάσουν να πλησιάσουμε περισσότερο στο Θεό, για να έχουμε θεϊκή δύναμη, ώστε να αντιμετωπίζουμε σωστά κάθε κατάσταση. Και φυσικά ο καλός Θεός δεν θα μας αφήσει, θα μας προστατεύσει. Πάντως να ξέρουμε, όταν καλυτερεύουμε την πνευματική μας κατάσταση, τότε και εμείς νιώθουμε καλύτερα, αλλά και τον Χριστό χαροποιούμε. Ποιος μπορεί να φανταστεί τη μεγάλη χαρά που αισθάνεται ο Χριστός όταν τα παιδιά του προχωρούν? Εύχομαι να κάνουν όλοι οι άνθρωποι πνευματική προκοπή και να ενωθούν με τον Χριστό, που είναι το Α και το Ω. Όταν από το Α και το Ω εξαρτάται όλη η ζωή μας, τότε όλα είναι αγιασμένα. Αγίου Παϊσίου Αγιορείτου, Λόγοι Β, Πνευματική Αφύπνιση, σελίδα 52 έως 55.